Ομιλίου, ονομάζομαι Μαρίτσος Αλέξανδρος. Μαζί σας με την ευκαιρία να σας δώσω κάποιες πληροφορίες για την άφηξή μας στο Μόναχο. Ήδη ξεκινήσει την καθοδό μας. Και όπως βλέπετε στις οθόνες περνάμε τώρα τις Άλπες της Αυστρίας. Με μια απευθείας πορεία προς τα αεροδρόμια του Μονάχου. Υπολογίζουμε να φτάσουμε στο έδαφος σε 35 λεπτά από τώρα. Ο καιρός καλός, όπως και στην Αθήνα, 6 βαθμούς Κελσίου, νεφώσεις και ψηλές βροχές στην περιοχή του αεροδρομίου.